Γεια σας, σήμερα παίζουμε MM2 στο Roblox, δηλαδή Murder Mystery 2 και είμαι εδώ πέρα με το Bambino The Monsters και το Robot Potato 970 και αυτό, είπαμε να μπούμε λίγο έτσι για την πλάκα μας. Ο Robot Potato. Νάτος. Και ο Αν με φωνάζει στο βίντεο ρομπότ, οπότε μην... Ναι, αυτός είναι ο ρομπότ. Και ο Μπαμπίνος The Monsters θα το λέμε Μπαμπίνο. Μπαμπίνο και το μία. Νάτος, Μπαμπίνο The Monsters και αυτό το λέμε Μπαμπίνο. Ο οποίος... Τι ίδιο γύρος, κανονικά νομίζω... από την αρχή του γύρου. Αλλά αυτός τον πήρε τηλέφωνο. Ο οποίος νομίζω θα θυμώσει που το λέμε Μπαμπίνο. Ο οποίος θα θυμώσει που το λέμε Μπαμπίνο. Αλλά τέλος πάντων. Καλά, ποιος το χέζει αυτό. Ναι, ο Μπαμπίνος. Πάμε να πάμε στο... Μπρο, πότε πάω να βρω. Για να δούμε. Και το πρωί θα ανεβάζαμε ένα βίντεο, αλλά έγινε βλακεία και γι' αυτό δεν μπορέσαμε. Το user μου το βλέπετε κανονικά στο βίντεο. Ναι, εμένα δεν μπορείτε να το δείτε και δεν χρειάζεται, αλλά τέλος πάντων, άντε δείτε το. Είμαι αυτός εδώ. Μη σχολιάσετε το όνομα, δεν το έβαλα εγώ, σίγουρα. Σίγουρα δεν το έβαλα εγώ ρομπότ. Ναι, σίγουρα, εγώ το έβαλα. Αλλά τέλος πάντων. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, πρέπει να δώσω 100 ρομπότ. Και η αδελφούλα μου που θα τη λένε, που είναι η... Πού είναι η αδελφούλα σου, ηλίθεια? Θα τη φωνάζουμε Ketchup. Οκ. Πώς να τη λέμε Ας, κόλος. Εντάξει κόλλε. Εντάξει κόλλε. Αν μη σχολιάσετε που τη λένε Ήρδα κατά παύλα Red. Σίγουρα απλά δεν της αρέσει το κόκκινο και δεν τη λένε Ήρδα. Να ξέρετε σίγουρα. Ναι, δεν τη λένε Ήρδα. Α, επίσης για να ξέρετε θα κάνω λογικά και βίντεο Minecraft και Brawl Stars. Για όσους σας νοιάζει. Λοιπόν, παιδιά είναι η Ήρδα, δεν πειράζει να λέει το όνομά της. Κρίμα. Και ο ρομπότ είναι το λένε ναι! Πήγα μακριά το κινητό, δεν το άκουσε καν. Έχω φτιάξει το όνομά μου όλο τον κόσμο. Δεν το βλέπω όλο τον κόσμο στο βίντεο. Ναι, σιγά μην έκανα και live, αλλά θα κάνω κάποια στιγμή live. Stream. Το όνομά μου θέλω να το σβήσω στο βίντεο. Οκ. Να κάνει άξιο. Ποιος είναι ο Μέρντερ? Πού να ξέρω, ένας που τον πήδηξα πριν. Σίγουρα δεν ακούστηκε καθόλου. Να, αυτός που κυνηγάς. Ο μπρο μου τον κυνηγούσε κιόλας. Ο Μέρντερ κυνηγούσε έναν μαύρο. Έχεις δει το μαύρο. Το αρέσει να κυνηγάει μαύρο. Μπρο, ποιος το σκότωσε? Ωραία, πάμε. Γιατί κοιτούσα τον κόλο μου, ρε φίλοι μου, ναι, τέλος πάντων. Πού είναι η Red Luffy, fuck. Έλα. Αυτής, μας θυμήθηκες. Να τη ας Ketchup. Θέλει να τη φωνάζουμε Ας, όπως ο κόλος. Θέλει να τη φωνάζουμε Ας, όπως ο κόλος, να ξέρετε. Γιάννη. Έλα. Ρομπότ, άνοιξε λίγο Brave και άλλαξε μου το skin μία. Δεν μπορώ. Κακάκια. Murder. Εννοούσα sheriff. Εννοούσα innocent. Εννοούσα murder. Ο Μπαμπίνο κλείνει. Ζωρό. Χαμό. Μπαμπίνο. Κάτι... Καλά, πες του bye bye. Δεν θα μας λείψει. Νάτι. Και αντίος. Σίγουρα δεν το έκανε επίτηδες. Πάρ' το. Σίγουρα δεν το έκανε επίτηδες αυτό. Σίγουρα ένας μπρο δεν είναι εδώ μέσα και δεν κρύβεται. Σταμάτα με τον γκάν. Σταμάτησε με τον γκάν. Πού είναι ο μπρο? Φύγε μακριά λίγο. Βγαίνει. Σίγουρα δεν κάνουμε team. Μπορούμε και χωρίς team, αλλά δεν ξέρω γιατί κάνουμε. Μπήκε μέσα. Να πώς το κάνουνε. Δείξτε πώς μπαίνουν μέσα τα wall. Θα το κάνω κι εγώ. Να ξέρεις
Κρυβόμαστε. Τι έγινε? Ένα κάνουμε. Δεν κατάλαβα τι έγινε, αλλά τέλος πάντων. Μπρο, γιατί κάνει μόνο του throw. Α, ναι, μπρο, έχω βάλει shift lock και κάνει throw μόνο του. Λοιπόν, τελεία. Baby Queen. Boom. Και μπήκα εδώ μέσα. Άλλαξα. Θυμάσαι εκείνο το τέτοιο που πλέον δεν δουλεύει που έλεγα? Όχι. Τώρα έχω ένα δεύτερο πραγματάκι. Μπορώ Δεν να το φέρνω στα θυμάμαι. wall. Τι, δεν κατάλαβα. Χακάρεις. Με emote. Ποιο emote? Το Baby Queen. Το Δηλαδή αυτό εδώ πέρα το κάνανε. Μπρο, πού είσαι? Α, πάνε έξω. Να έρθω έξω. Μια τύψα είναι από πάνω μου. Τελειώ. Πού είναι? Πού είναι? Σίγουρα δεν το παίζουν μπας. Ναι, μπρο, άμα νομίζω ότι θα με κλείσει η άλλη στα όνειρά της. Οκ. Τι είναι αυτό όμως το emote? Ποιος είναι εδώ? Είμαι έξω. Και ένας είναι εκεί. Πω! Κόλλα. Α, εσύ είσαι, sorry. Πώς το κάνεις? Κάτσε να βάλουμε στον... Τι πρέπει να γράψω? Α, ναι, και να θα δώσει τίποτα. Έχω δικό μου emote. Δεν πρέπει να γράψεις slash. Μπρο, πόσο το πήρες? Α, δεν ξέρω. Άρεσε και τα αγόρασα. Κολόφαρδο. Είμαστε τελευταία δευτερόλεπτα. Περίμενε, πρέπει να σκοτώσω αυτή την τύψα έστω. Είναι και ένας ακόμα που είναι κάπου στο βόλιο. Ένας άσπρος. Όχι, δεν είναι στο βόλιο. Απλά έχει Την τύψα θέλω να πετύχω, φύγε από εδώ. Τι πέτσα, ναι. Ωραία, είναι ένας άσπρος. Πού είναι? Α, Ωραία. Κάτσε να δει πώς. Κάτσε, θα πάω σε σένα. Friend, κοιτάμε εδώ πέρα. Νομίζω δεν μπορώ να δω τα emote σου. Μπορώ να δω τα emote σου. Ναι. Ποιο είπες ότι... με είπε dump. Θα τον κάνω report. Είναι η πρώτη παιχνιδιού. Το πήρες 50 Robux. Το πήρες 50 Robux. Όντως. Ναι. Οκ. Κάρτο είναι, αντί να αγοράσεις τερμιδεριδό και το πώς έκανα εγώ κάρτο. 75 κάνει. Έστω. Αντί να πάρεις terminate spin, πάρε αυτό. Κάτσε λίγο, AFK έρχομαι. Κάτσε να δω τι είμαι λίγο. Μη λες άμα θες. Α, sheriff. Όχι AFK. Μετά AFK. Τι είσαι, innocent. Τι κρίμα. Μπρο, κάθε φορά που τραβάω βίντεο δεν ξέρω τι φάση. Είμαι κολόφαρδος και γίνομαι μερτρή sheriff. Σπάνια γίνομαι. Μπρο, ένας τυπάς είναι κάπου μέσα και νομίζω δεν μπορούμε να το πετύχουμε. Νομίζω μπρο μου δεν μπορώ να μπω ούτε να τον πετύχουμε τον gun. Πες να είναι σε φάση αυτός είναι νουμπάς. Αλλά πού να ξέρε. Στο κεφάλι του. Ποιος είναι ο Μέρντερ, ξέρουμε. Χαμό! Όχι ρε. Καλά, AFK έρχομαι. Μη λες, σ' ακούει όποιος, σ' ακούει. Ποιον εκείνον, ναι. Γιατί μόλις τώρα έφυγε. Όπα ρε, γιατί θα με κάνει προς πίσω. Λεσβία. Ωραία, ήρθαμε μάγκες. Ήρθαμε. Sorry, ρομπότ. Απλά ήταν πίσω στο Μέρντερ. Το ξέρω. Φίλε, αν μπορώ να κάνω βίντεο Minecraft και Brawl Stars που μάλλον θα κάνω Brawl Stars αύριο. Να ξέρετε. Μπρε, spam jumper ο Sheriff. Όλα σε έκαναν
Τι έκανε? Τι είναι αυτό? Palm. Ναι. Palm, clownfish. Ποιος τα... καλά. Ο ένας έκανε palm και ο άλλος clownfish. Όπως είναι αυτά. Ίδια Μπρο, τα κάνει όλα αυτά. μπρο, είσαι πολύ τυχερός που το πήρες αυτό το baby αυτό. Δεν είμαι τυχερός, απλά το αγόρασα. Ναι όμως, μπρο, που να ξέρεις όμως τι κάνει. Γιατί δεν πας από εδώ. Ναι όμως, τότε δεν ήξερες τι κάνει που το αγόρασες. Ναι, αυτό. Άρα είσαι τυχερός. Κάτσε Γιατί κάνουμε πριν. αγόρασα δύο emotes. Το ένα επειδή μου άρεσε, που είναι αυτό που έχω, και το άλλο επειδή κάνω glitch. Ποιο? Με είδες που μπήκα μέσα από τον τοίχο. Κι εγώ είχα ένα που έκανε σε ένα τροχό. Στο άλλο μου account το έχω. Είχα κι εγώ. Αλλά πλέον δεν δουλεύει. Εγώ το έχω στο άλλο μου account. Όχι να μπεις εκεί. Να πας εκεί να πάνω που είναι σαν... Γιάννη, μπες λίγο μέσα. Κάτσε. Δεν έχεις κανένα που κάνει τέτοιο. Τύπησα. Μπρο, πήρες... Λίγο μέσα. Τυχερέ, πήρες και σκουλαρίκια μαύρα. Μπες λίγο μέσα να δείξω και στα παιδιά πώς το κάνουν. Ναι, Τώρα πάλι. έρχομαι. Δείτε εδώ πέρα τον Ουμπά που δεν μπορεί να κάνει τον κύκλο για να περάσει από μέσα. Άντε, κάντο. Πω. Φίλε, Θα το δείξουμε στην πίστα. Θα το δείξεις στην πίστα. Σίγουρα δεν ήμουν εγώ αυτός που έχασα. όχι, δείξε εδώ πέρα τα παιδιά. Κάντο, άντε. Λοιπόν, Γρήγορα λίγο. Μπρε, τη σβούρα μόνο του την κάνει ή εσύ την κάνεις? βάζω το τέτοιο. Για κάντο λίγο έτσι, έτσι όπως είσαι. Α, μπρε, τυχερέ. Όταν πάρω 50 Robux και περισσότερο θα το πάρω κι εγώ. Μπρε, εδώ πέρα δεν ξέρω καν γιατί έχω skin bacon. Innocent. Μετά να κάνουμε κι άλλο ένα παιχνίδι. Να παίξουμε άλλο ένα. Δεν ξέρω ποιο. Θα μπορούν να μας γράψουν και όσοι δουν αυτό το βίντεο στα σχόλια ποιο θέλω να είναι το επόμενο μας παιχνίδι. Ή στο Roblox ή εκτός. Red Luffy, τι είσαι? Red Luffy είπα. Τι είσαι? Οκ. Εσύ ρομποτάκι, κολόμποτο, τι είσαι? Αυτό που θα ακούσεις τώρα. Μα δεν α, innocent είσαι. Ξέρεις καλό μου, φίλε, Α. Τι πας, σκότωσε τη Red Luffy, όχι εμένα. Δεν τη θέλει τη ζωή της. Ποιος είναι ο Μέζερ? Εγώ πυροβόλησα λάθος άτομο. Πού είσαι, πού έχεις πεθάνει? Πού έχεις πεθάνει? Μέσα, πάνω, πίσω. Πίσω, αλλά θα μου πεταχτεί κάτω. Πάνω. Να το κινητό κάνω. Πού? Να το στο πτώμα μου εκεί. Στο πτώμα. Το πήρε άλλος. Ναι, και με κυνηγάει και ο Μέρτερ. Τι hitbox είναι αυτό, ρε φίλε? Δεν ήξερα καν ότι υπήρχε vent εκεί πέρα. Εσύ είσαι spam jumper. Με σκότωσα στη τσουλήθρα, στην αεροδουλήθρα. Παθένια. Oh my god. Το gun πού είναι? Μία ώρα μετά. Μπήκε μέσα στον τοίχο. Μπρο, γιατί υπάρχουν μυστικά που δεν τα ξέρω.
Μπρο μου κάνουν κύκλους, ρε φίλε, βαριέμαι. Ωραία, θα παίξουμε άλλες 3-4 πίστες και μετά θα μπούμε σε κάτι άλλο. Να δούμε, να μπούμε και σε κανένα παιχνίδι που μπορεί να μην το έχουμε παίξει. Ρομπότ, σε σένα μιλάω. Μάλιστα, καπετάνιο. Α, κάτσε, ρομπότ, μπορείς να μπεις εκεί πέρα, σε αυτή την πίστα νομίζω μπορείς να μπεις εκεί πέρα που είναι το τέτοιο. Που είναι που έχει τη σκούπα και αυτό, το σετ καθαρίσματος. Μπορείς να μπεις νομίζω εκεί πίσω. Μπρο, πώς θα πεις τα σκουλαρίκια, κάτσε να δω. Τα σκουλαρίκια. Ναι, κάτσε να πάω να δω. 75 κάνουν. Ω, τι 75. Μπρο, έχεις καλά πράγματα. Μπρο, η πόζα που κάνεις το τέτοιο στο ένα χέρι κάνει 175 ρόμπαξ. Αυτή. Ναι, που έκατσα πάνω σου. Μπρο, τσάπα την αγόρασε γιατί την έκαναν reward για να μην βλέπει. Δηλαδή, Δηλαδή έχει ένα κενό όταν κάνεις. Κοίτα. Με σμπρώχνει πίσω. είμαι sheriff. Το έκανε ο developer που το είχε. Είμαι sheriff, τι είσαι? Δεν το κάνω. Τι είσαι? Θα το μάθουμε τώρα. Ναι, τώρα θέλω να μάθω τι είσαι. Είναι. Κάτω πάνω σε αυτό. Όχι, καλά πήγε αυτό. Και εγώ είμαι. Όχι όλο. Έκανες πάλι την πολύ. Α, ήρθα. Τι είναι αυτό? Μανιτάρι μαγικό. Τι είναι αυτό? Παιδιά, εγώ κάνω live. Εγώ κάνω live. Το φαγητό έχει γίνει από... Ρομπότ, έκανα live. Θα ψάξω τι να παίξουμε άμα είναι. Ψάξα κι εσύ. Και θα μπούμε... Τι να μπούμε ρε, parkour. Οκ, κάνε με join. Ρομπότ, κάνε με join. Parkour. Ναι, έχω να παίξω πολύ καιρό αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι parkour. Ναι, κάνε με join απλά. Δεν πέρα parkour. Γιατί? Με την καμία. Μπες ρε, ωραίο είναι. Θα καθίσεις πυροβολή. Ωραίο είναι, μπες. Όπως το παίζαμε παλιά. Πώς κάνω κολοτούμπα ρε φίλε. Α, πρέπει να πατάω αυτό. Γυρίζεις ακόμη το βίντεο τώρα? Ναι. Μη πνιγείς κιόλας. Πλάκα κάνω. Ακόμα γυρίζεις. Ναι ρε. Ναι. Δεν το έκανα. Έλα λίγο. Έχω πολύ καιρό να μπω. Πάμε ένα άλλο. Two player. Μπορώ να το κάνω. Έχω νικήσει όλα τα του player. Μπε. Ναι. Ας θέλει. Μισό. Περιμένετε λίγο.
καλά πήγε αυτό, εύχομαι να μην ακούστηκε η μάνα μου. Μπρο, μου μπήκε first person και δεν με βγάζει. Α, εντάξει, το βρήκα. Πρέπει να μπούμε 3 player, αλλά... Εδώ θα μπούμε 2, θα μπούμε 3. άκουσα, πρέπει να τη λέμε με το όνομά της, άμα... Πόρε φίλε. Ξέρεις κάτι, το κλείνω το βίντεο μου. Bye bye.